27 Απριλίου του 1941. Η θυσία του ήρωα Κωνσταντίνου Κουκίδη. Όταν μπήκαν οι Γερμανοί στην Αθήνα. 27 Απριλίου του 1941. Η πρώτη της δουλειά ήταν να στείλουν ένα απόσπασμα υπό τον λοχαγό Γιάκομπι και τον υπολοχαγό Ελνίτς να κατεβάσει τη γαλανόλευκη από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης και να υψώσει τη σβάστηκα. Δεξιά ο Παρθενώνας, αριστερά οι Καριάτιδες. Από την ελιά της Αθηνάς οι Γερμανοί αντικρίζουν στο ακραίο σημείο του βράχου της Ακρόπολης που δεσπόζει της πόλης την γαλανόλευκη σημαία που θα αντικατασταθεί από τον αγγυλωτό σταυρό. Η εθνική σημαία με το μεγάλο σταυρό στη μέση λάμπει και τα χρώματά της τονίζουν και τονίζονται από τον Παρθενώνα που στέκει αγέροχος και όμορφος όπως πάντα. Εκεί στη θέση Καλυθέα, στο ανατολικό σημείο του ιερού βράχου, ο επικεφαλής του αποσπάσματος ζήτησε από τον Εύζωνο που φρουρούσε τη σημαία μας να την κατεβάσει και να την παραδώσει. Ο απλός αυτός φαντάρος, όταν στις 8:45 το πρωί έφτασαν μπροστά του οι κατακτητές της χώρας μας και με το δάχτυλο σε σκαντάλι των πολυβόλων τους τον διέταξαν να κατεβάσει το εθνικό μας σύμβολο, δεν έδειξε κανένα συναίσθημα. Δεν πρόδωσε τη τρικυμία της ψυχής του. Ψυχρός, άτεκτος και αποφασισμένος, απλά αρνήθηκε. Οι ώρες της περισυλλογής, που μόνος του είχε περάσει δίπλα στη σημαία, τον είχαν οδηγήσει στη μεγάλη απόφαση. Όχι, αυτό μονάχα πρόφερε και τίποτε άλλο. Μία απλή λέξη, με πόση όμως τεράστια σημασία και αξία. Η ελληνική μεγαλοσύνη σε όλη την απλή μεγαλοπρέπειά της, κλεισμένη μέσα σε 2 συλλαβές. Ξέρουν από αυτά οι Έλληνες. Ο λοχαγός Γιάκομπι διέταξε ένα Γερμανό στρατιώτη να το πράξει. Ο στρατιώτης την κατέβασε και αφού με τη βοήθεια ενός συναδέλφου του τη δίπλωσε πολύ προσεκτικά, την παρέδωσε στα χέρια του Έλληνα φρουρού. Ο Εύζωνας κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα με κατεβασμένο το κεφάλι το διπλωμένο γαλανόλευκο πανί πάνω στα χέρια του και ύστερα τυλίχτηκε με τη σημαία. Έτρεξε ως την άκρη του ιερού βράχου και μπρος στα μάτια των ευρώτητων Γερμανών ρίχθηκε με ένα σάλτο στον κρεμό, βάφοντας το εθνικό μας σύμβολο με το αίμα του. Οι Γερμανοί σκύβουνε πάνω από το κενό. 60 μέτρα πιο κάτω κοίταται ο Εύζωνας, νεκρός πάνω στο βράχο, σκεπασμένος με το σάβανο που διάλεξε. Οι 2 Γερμανοί αξιωματικοί, που είναι επικεφαλής των εμπροσθοφυλακών, ο αρχηγός του υπηκού Γιάκομπι και ο λοχαγός Έσλιτς της 6ης Ορεινής Μεραρχίας, χρησιμοποιούν το ραδιοφωνικό σταθμό Αθηνών για να στείλουν μήνυμα στο Χίτλερ. Mein Führer, στις 27 Απριλίου, στις 8:10 εισήλθαμε στις Αθήνας, επικεφαλής των πρώτων γερμανικών τμήματων στρατού και στις 8:45 υψώσαμε τη σημαία του Ράιχ επάνω στην Ακρόπολη και στο Δημαρχείο. Heil mein Führer. Η γερμανική διοίκηση Αθηνών υποχρέωσε την κυβέρνηση Τσολάκογλου να δημοσιεύσει στο τύπο ανακοίνωση σύμφωνα με την οποία ο φρουρός της σημαία μας υπέστη έφραγμα από τη συγκίνηση όταν του ζητήθηκε να την παραδώσει. Όμως οι στρατιώτες και οι επικεφαλής του γερμανικού αποσπάσματος είχαν συγκλονιστεί από αυτό που είδαν και δεν κράτησαν το στόμα τους κλειστό. Στις 9 Ιουνίου η είδηση δημοσιεύθηκε στα καθημερινά ταχυδρομεία με τίτλο «Ένας Έλληνας φέρει τη σημαία του έως το θάνατο». Η θυσία του Έλληνα στρατιώτη έγινε αιτία να εκδοθεί διαταγή από το Γερμανό φρούραρχο να υψώνεται και η ελληνική σημαία δίπλα στη γερμανική. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια, εκεί στα Ναφιώτικα, κάτω από τον ιερό βράχο, ζούσαν ακόμα απτόπτες μάρτυρες, που είδαν το παλικάρι να κρεμποτσακίζεται μπροστά στα μάτια τους, τυλιγμένο με τη γαλανόλευκη. Κάθε χρόνο, στο μνημόσυνό του στις 27 Απριλίου, άφηναν τα δάκρυά τους να κυλήσουν στη μνήμη του. Ουδής ενδιαφέρθηκε ποτέ να καταγράψει τη μαρτυρία τους.
Κωνσταντίνος Κουκίδης είναι το όνομα του Ευζώνου. Κωνσταντίνος Κουκίδης είναι το όνομα αυτού του Έλληνα και η στολή του, η σημαία μας. Μας τον έχουν κρύψει, μας τον έχουν κλέψει. Κλείστε και αυτόν τον εθνομάρτυρα στη ψυχή σας κοντά στους άλλους. Απαιτήστε να γραφτεί το όνομά του στα σχολικά βιβλία της ιστορίας. Ψιθυρίστε το, έστω και βουβά, μέσα σας, κάθε φορά που αντικρίζετε τη σημαία μας. Πείτε στα παιδιά σας ότι αυτή η σημαία έχει βυζάξει ποταμούς ελληνικού αίματος για να μπορεί αγέροχη να κυματίζει τη τιμή και την αξιοπρέπειά μας. Το αφιερώνουμε στους Ευρωπαίους. Και κάτι άλλο. Το να προσπαθεί κάποιος να εξαλείψει μία ιδέα είναι σαν να προσπαθεί να συνθλίψει τον αέρα με μία μυγοσκοτόστρα. Και εμείς οι Έλληνες είμαστε πλήρεις ιδεών, ειδικά σήμερα, που οι σύγχρονοι εφιάλτες προσπάθησαν ακόμα και να αμφισβητήσουν τη θυσία του, όπως οι Ναζί προγονείς τους, για να στερήσουν από τον αμυνόμενο Έλληνα την ιστορική του ευθύνη, για να τον κάνουν άβουλο αμνό, πυθύνιο όργανο, αλλά άλλωστε έχουν το σκοπό τους και η λύθη είναι το μεγαλύτερο όπλο των εξουσιαστών. Κάποια άλλα στοιχεία που φαίνεται να συνηγορούν υπέρ του ανωτέρω ηρωικού γεγονότος και των οποίων γίνεται επίκληση είναι τα εξής. Η δήλωση του επικεφαλής της Διεθνήσεως Ιστορίας Στρατού ότι πράγματι εκ των ιστορικών αρχείων εφαίνεται ότι ο φρουρός στρατιώτης της σημαίας υφτοκτόνησε περιβληθής ταύτην. 2. Ο τότε Αρχιεπίσκοπος Χρύσαθος στα απομνημονεύματά του αναφέρει ότι ο Έλλην φρουρός της ελληνικής σημαίας επί της Ακροπόλεως μη θελήσας να παραστεί μάρτης του φλιβερού θεάματος της αναρτήσεως της εχθρικής σημαίας, όρμησεν εκ της Ακροπόλεως κρυμνιστής και εφωνεύθη. Εκάθισα στο γραφείο μου περίληπος, μέχρι θανάτου και δακρύων. 3. Η εφημερίδα Daily Mail δημοσίευσε στις 9 Ιουνίου του 1941 σε δημοσίευμα με τίτλο «Ένας Έλληνας φέρει τη σημαία του έως τον θάνατο». Ο Κώστας Κουκίδης, Έλληνας στρατιώτης, ο οποίος φρουρούσε το εθνικό σύμβολο των Ελλήνων επάνω στην Ακρόπολη, τυλιγμένος με τη γαλανόλευκη, εφόρμησε στο κενό και αυτοκτόνησε 27 Τετάρτου του 1941. 4. Νίκολας Χάμοντ, καθηγητής του Πανεπιστημίου του Κέμπριτζ, αξιωματικός ειδικών επιχειρήσεων Καΐρου στην Ελλάδα κατά την κατοχή. Γράφει την 27η Απριλίου του 1941. Λίγο προτού χαράξει, όλα ήσαν κλειστά. Τότε έμαθα ότι οι Γερμανοί διέταξαν τον φρουρό της Ακροπόλεως να κατεβάσει το ελληνικό σύμβολο. Πράγματι, εκείνος την υπέστειλε. Τυλίχθηκε με αυτή και αυτοκτόνησε, πέφτοντας από τον βράχο. 5. Μία αναφορά του λογοτέχνη Μενελάου Λουντέμι στο διήγημά του «Τα άλογα του Κουμπίλ» που γράφτηκε τον Οκτώβριο του 1944. Την κατέβασε, τυλίχτηκε μέσα και έπεσε χωρίς ηρωισμούς από τον βράχο. 6. Το Λεύκομα έπεσαν για τη ζωή του ΚΚΕ. Τη στιγμή που άλλοι έδιναν γη και είδωρ στους χιτλερικούς. Ο Έλληνας στρατιώτης, πιστός στα πατριωτικά ιδανικά, προτίμησε να αυτοκτονήσει τυλιγμένος με τη γαλανόλευκη, πέφτοντας από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης, παρά να ανεβάσει στον ιστό τη σβάστηκα. 7. Σύμφωνα με την ιστορική έρευνα του αντιστασιακού ερευνητή Κώστα Γ. Κωστοπούλου, ο ήρωας στρατιώτης, χτυπώντας επάνω στα βράχια στη διαδρομή της πτώσεώς του στον κρεμό από τους βράχους της Ακροπόλεως, όταν τελικά κατρακυλώντας έπεσε στην οδό Θρασίλου στην πλάκα, είχε βολτοποιηθεί και η στολή του ήταν καταξεσκισμένη. Όταν τον περιμάζεψαν, 2-3 κάτοικοι της πλάκας δεν βρήκαν τίποτε επάνω του εκτός από ένα τσαλακωμένο ταχυδρομικό δελτάριο
στο οποίο έγραφε πολύ κακογραμμένα το όνομα του παραλήπτη. Κωνσταντίνος Κουκίδης. Αυτά τα στοιχεία είχαν καταθέσει δύο γέροντες, επιζώντες ακόμη, σχετικά με το ανωτέρω περιστατικό. 8. Μία προσωπική έρευνα του αντιστασιακού Χαράλαμπου Ρούπα, η οποία δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα το Βήμα της Αγιαλίας 12 Μαΐου του 2006. Εγώ και οι φίλοι μου, περίεργοι και αργόσχολοι συνταξιούχοι, αρχίσαμε να ψάχνουμε στην πλάκα μέσα στα παραδοσιακά ταβερνάκια και στα καφενεία, μήπως βρούμε κάποιο γεροντάκι που να μας έλεγε κάτι σχετικό. Όλοι γνώριζαν το περιστατικό, αλλά μας έλεγαν «άκουσα, μου είπαν», δηλαδή αυτά που γνωρίζαμε και εμείς. Τελικά, ψάχνοντας και κάναμε με υπομονή την έρευνά μας, βρήκαμε μια γριούλα που μας είπε «πήγαινετε κάτω στο Μακρυγιάννη». Μας είπε περίπου τη διεύθυνση και εκεί ζει ένας πρώην τσαγκάρης. Αυτός είναι ο γιος του Παγοπόλη, ο οποίος με το καροτσάκι του πήρε τον νεκρό στρατιώτη και τον επήγε στο πρώτο νεκροταφείο και τον έθαψε. Τελικά συναντήσαμε τον γέρο τσαγκάρη. Δυσκολευτήκαμε όμως να του δώσουμε να καταλάβει το τι θέλαμε να μας πει, διότι ούτε άκουγε και ούτε έβλεπε καλά. Στο τέλος, συγκινημένος μας είπε «εκείνη την ημέρα είχαμε κλειστεί σπίτια μας, όπως και όλη η Αθήνα». Εγώ τότε ήμουν 16 χρονών. Ακούσαμε στο δρόμο μια γριά που στρίγκλιζε. Πεταχτήκαμε τότε στο δρόμο 2-3 για να δούμε τι συμβαίνει. Τότε είδαμε το τραγικό αυτό θέαμα. Ένα χιλιοστραπατσαρισμένο πτώμα ντυμένο στο χακί και μία σημαία γύρω γύρω του ματωμένη. Χαρτιά, πορτοφόλι κλπ. Δεν βρήθηκαν επάνω του εκτός από ένα δελτάριο που έγραφε το όνομά του. Το δελτάριο το κράτησε ένας φίλος του πατέρα μου. Επειδή ο πατέρας μου και εγώ μοιράζαμε κολόνες πάγους στα σπίτια, είχαμε ένα καρότσι. Το έβαλαν το παλικάρι μέσα μαζί με τη σημαία, το σκέπασαν με μια κουβέρτα και το πήγαν μαζί με το φίλο του στο Α νεκροταφείο και το έθαψαν. Εκεί βρήκαν ένα παπά και του είπαν τι είχε συμβεί. Αυτός τους πήγε σε ένα ανοιχτό τάφο. Τύλιξαν το παλικάρι με ό,τι είχε μείνει από τη σημαία, είπε 2-3 λόγια ο παπάς και το παράχωσαν. Εκείνο όμως που πρέπει να σας τονίσω, αυτό το τραγικό περιστατικό από στόμα σε στόμα το είχε μάθει όλη η Αθήνα. Ο πατέρας μου φοβήθηκε και δεν με πήρε μαζί του. Εάν πήγαινα κι εγώ, τότε θα σας υπέδειχνα πού ακριβώς είναι παραχωμένο το παλικάρι. Τον πατέρα μου τον έχασα τον Ιανουάριο του 1942 στη Μεγάλη Πείνα. Από το βιβλίο «Μυστική Ακρόπολη» του Ιωάννη Γιαννόπουλου παρατίθονται 2 ακόμα μαρτυρίες. Ο Κυριάκος Γιαννακόπουλος, παιδί ακόμη, πουλούσε τσιγάρα στην πλάκα, γεννημένος πριν 11 χρόνια στο Θησίο. Έτυχε τη στιγμή της θυσίας να στρέψει το βλέμμα του προς την Ακρόπολη. Την ώρα ακριβώς που έπεφτε το παιδί με τη σημαία τυλιγμένο και χτυπούσε στους βράχους. Έκανα να τρέξω προς τα εκεί και δεν μπορούσα. Ναι, προσπάθησα να πάω κι εγώ εκεί. Το παιδί τρέξανε, χάλασε ο κόσμος. Έγινε σεισμός εκείνη την ώρα που είδαν το παιδί. Όλος ο κόσμος αναστατώθηκε. Πού να πάω εγώ παιδάκι τότε? Να χωθώ εκεί μέσα στη στοά της Ακροπόλεως να μαζέψω, να προσφέρω? Τι? Απλώς πήρα τα πράγματά μου και έφυγα. Σκοτώθηκε εκείνη την ώρα. Χτυπούσε στους βράχους και εκτινάχθηκε. Το θυμάμαι, το βλέπω σαν να το βλέπω τώρα. Αυτό το πράγμα δεν πρόκειται να φύγει ποτέ από τα μάτια μου, μόνο όταν πεθάνω. Ο Στάθης Αρβανίτης, μικρό παιδί κι αυτός, θυμάται. Ήμουν τότε 7 χρονών. Μέναμε ακριβώς κάτω από την Ακρόπολη. Εκείνη την ημέρα, στις 27 Απριλίου, μια ημέρα ηλιόλουστη, με καθαρό ουρανό, ο πατέρας μου
είχε απαγορεύσει και στον αδελφό μου και στη μητέρα μου να βγούμε έξω από το σπίτι. Εγώ ήμουνα στην ταράτσα και έπαιζα με το αυτοκινητάκι μου. Ξαφνικά βλέπω ένα σώμα, μάλλον πρέπει να ήταν τσολιάς, να πέφτει από την Ακρόπολη και να χτυπάει στους βράχους. Κατέβηκα κάτω και το ανέφερα στον πατέρα μου, ο οποίος μέσα στη σύγχυση τη στιγμή που έμπαιναν οι Γερμανοί κάπως δεν με πίστεψε. Μετά 15 μέρες έρχεται και μου λέει «Μικρέ, είχες δίκιο, το είπε το BBC. Τα ήλθαν οι νεογεννίτσαροι για να μας πείσουν ότι ο Κωνσταντίνος Κουκίδης δεν υπήρξε και μαλωναζεί συνοστισμών της παράδοσης εθνικής κυριαρχίας. Ίσως να έχουν δίκιο. Δεν υπήρξε. Υπάρχει μέσα σε κάθε ελεύθερο μυαλό, σε κάθε Έλληνα που γνωρίζει ότι δεν έχει δικαίωμα γονιδιακής εκμετάλλευσης της καταγωγής του, παρά μόνο χρέος. Ένα κολοσιαίο χρέος που πρέπει να το φέρουμε εις πέρας επάξια. Το να γεννιέσαι Έλληνας είναι υποχρέωση, αλλήμωνα σε αυτούς που βαφκαλίζονται για την καταγωγή τους χωρίς να γνωρίζουν το χρέος τους, το ρόλο τους στη γη. Και έχουν το θράσος να μιλούν στην Ελλάδα για το μαχαίρι στο κόκαλο. Ότι θα βάλουν, λέει, το μαχαίρι στο κόκαλο. Πού? Στην πατρίδα που ημνεί η ιερά οστά των Ελλήνων που έπεσαν για την ελευθερία. Τέτοια ύβρις. Η Ελλάδα όμως είναι η μόνη χώρα που έκανε το κύριο όνομα εφιάλτης ουσιαστικό για να γράφεται με μικρό και όχι κεφαλαίο, εξασφαλίζοντάς του την απαξίωση μέσα στους αιώνες ενάντια στη λύθη. Γνώστεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει ημάς.